Ήταν 26 Ιανουαρίου 2024, όταν η Liverpool, μέσω ενός βίντεο που δημοσίευσε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης της, παρουσίαζε τον Κλοπ καθισμένος σε μια καρέκλα να δίνει συνέντευξη. Κανένας δεν περίμενε να ακούσει αυτά που άκουσε. Ο Γερμανός ανακοίνωνε ο ίδιος την απόφαση του να αποχωρήσει από τον πάγκο της ομάδας στο τέλος της σεζόν. Κεραυνός εν αιθρία για τους Λιβερπούλιανς. Αμέσως το βιντεάκι αυτό γίνεται viral σε όλο τον κόσμο. Δημοσιεύεται σε όλα τα μέσα. Στέλνεται από έναν group σε άλλον, από έναν φίλο της Liverpool σε άλλον, και γενικά γίνεται ένας παντζουρλισμός στον κόσμο του ποδοσφαίρου. Οι Liverpoolians κατακλείζονται από συναισθήματα. Φόβος, απορία, θυμός, παγωμάρα. Πολλά τα συναισθήματα που μπορώ να βάλω στη λίστα για να χαρακτηρίσω το τι ένιωσαν την ημέρα οι οπαδοί της Liverpool. Σίγουρα πέρασαν από το μυαλό τους σαν μια κακή ταινία η κατάσταση στην οποία βρίσκεται η ομάδα τους πριν την αναλάβει ο Γερμανός τεχνικός. Τα 30 χρόνια χωρίς τίτλων, οι κακές πορείες, το ρόστερ που πολλές φορές ήταν ντροπιαστικό για την ιστορία της Liverpool. Ήταν μια εικόνα έτσι, μιας ομάδας η οποία δεν είχε να κάνει τίποτε με την μεγάλη Liverpool του παρελθόντος. Και σίγουρα μια εικόνα που πέρασε από μυαλόν των οπαδών της με το που άκουσαν την απόφαση του Κλοπ. Επίσης σίγουρα ήρθε στη σκέψη τους η μεγάλη αντίπαλος, η Manchester United. Μια ομάδα η οποία κυριαρχούσε στην Αγγλία, μια ομάδα η οποία είχε δημιουργήσει μια αυτοκρατορία, και με το που έχασε από τον πάγκο της το Sir Alex, κατέρρευσε. Έχει καταντήσει περίγελος πολλές φορές των αντιπάλων της. Φέτος κάνει μια χρονιά η οποία είναι και τραγική και ντροπιαστική για την ιστορία της. Και γενικά ο κατήφορος δείχνει να έχει τέλος. Οπότε όλα τούτα, σε συνδυασμό με την αγάπη και το δέσιμο που είχε με τον Κλοπ ο κόσμος της Liverpool, θεωρώ ότι δημιούργησε έτσι έναν πανικό και ένα φόβο στους οπαδούς της Liverpool. Την ίδια στιγμή υπήρχε μια σεζόν σε εξέλιξη. Δεν μπορούσαν ούτε οι οπαδοί, αλλά ούτε γενικά και ο οργανισμός να παρατήσουν τα πάντα στη μέση και να ασχοληθούν με το ότι φεύγει ο Κλοπ, ή να τα βάψουν όλα μαύρα και να πούμε αμάν τι γίνεται τώρα. Υπήρχε μια σεζόν σε εξέλιξη, οι στόχοι τρέχαν, η Liverpool μέχρι εκείνο το σημείο ήταν ψηλά στη βαθμολογία στην Premier League, ήταν μέσα σε όλους τους στόχους και πίστευε ότι μπορούσε να κατακτήσει έναν ή παραπάνω τρόπαια. Ίσως ήταν και το λόγος που όθησε τον Κλοπ να κάνει τόσο νωρίς την ανακοίνωση, γιατί πίστεψε ότι θα δω και έξτρα κίνητρο στους παίκτες του για να παίξουν για τον ίδιο, για να καταφέρουν να κατακτήσουν στο τέλος το τρόπαιο, γιατί θα ήταν πολλά ωραίος έτσι επίλογος στην ταινία Liverpool Klopp, στην ιστορία Liverpool Klopp, να έκλεινε τούτος ο κύκλος με έναν τρόπαιο και συγκεκριμένα με Premier League. Οπότε ήταν ένα δύσκολο challenge για τον οργανισμό της Liverpool, γιατί έπρεπε να διαχειριστεί τα συναισθήματα και των οπαδών και των ποδοσφαιριστών μετά από την μεγάλη είδηση και μετά την ανακοίνωση του Κλοπ, και ταυτόχρονα να τους κρατήσει συγκεντρωμένους στους στόχους, γιατί η Liverpool είναι μεγάλη ομάδα
και έπρεπε να πάει να κυνηγήσει ό,τι μπορούσε μες στη χρονιά. Θεωρώ ότι σε αυτό το κομμάτι δεν τα πήγαινε τόσο καλά η ιστορία. Δεν ξέρω αν έβλαψε η ανακοίνωση ή μπορεί να είναι άλλοι παράγοντες. Πάντως η Liverpool δεν κατάφερε να κλείσει η χρονιά όσο καλά την ξεκίνησε. Έμεινε πίσω στη βαθμολογία, δεν κατάφερε να διεκδικήσει τους τίτλους μέχρι το τέλος. Και ουσιαστικά ο Κλοπ έφυγε σε μια ναι μεν καλή χρονιά, αλλά χωρίς κάποιον τίτλο. Και φτάσαμε λίγο πριν το φινάλε του πρωταθλήματος, στις 20 του Μάη συγκεκριμένα, μετά από διάφορα δημοσιεύματα και πολλές ειδήσεις που διαβάσαμε δεξιά-αριστερά, φτάσαμε στην 20η Μαΐου, όπου η Liverpool ανακοίνωσε την πρόσληψη του Arne Slot στον πάγκο της. Και πάλι viral η είδηση και πάλι πάρα πολλές συζητήσεις μεταξύ του κόσμου. Ποιος είναι ο διάδοχος του Klopp? Arne Slot, Ολλανδός, καριέρα μέχρι στιγμής προπονητικά μόνο στην Ολλανδία. Δεν είναι γνωστός στο ευρύ κοινό, δεν έχει βαρύ βιογραφικό. Υπήρχε ένας δισταγμός, ένα μούδιασμα, μπορώ να το πω, στον κόσμο, και όλοι περιμέναν να δουν τελικά ποιο θα είναι το μέλλον της ομάδας, πώς θα εξελιχθεί η επόμενη χρονιά. Και κάπου τζάμε ανάλαβε δράση ξανά ο Κλοπ, γιατί ένας μεγάλος προπονητής και μια μεγάλη προσωπικότητα δεν μπορεί να βλέπει μόνο τον εαυτόν του, βλέπει το συνολικό καλό, και ξεκίνησε αμέσως μέσα από τις δηλώσεις του και μέσα από την παρουσία του στη Liverpool να εισαγάγει τον Slot στον κόσμο, στα μέσα, στον οργανισμό γενικά. Έφερε έτσι ένα ομαλή η μετάβαση από το ένα στο άλλο. Νομίζω αποκορύφωμα της προσπάθειας του Klopp ήταν η σκηνή όπου στο τελευταίο παιχνίδι στο Anfield και με όλη την ατμόσφαιρα της συγκινησιακή για το μεγάλο αντίον, την ώρα που πρέπει να αποχαιρετήσει το κοινό το Anfield, το Klopp επέλεξε να φωνάξει ρυθμικά το όνομα του Slot. Πολύ μεγάλη κίνηση από έναν πολλά μεγάλο άνθρωπο του ποδοσφαίρου που έξερε πόσο δύσκολη ήταν η επόμενη μέρα και προσπάθησε με κάθε τρόπο να την κάνει όσο πιο εύκολη γίνεται, όσο πιο ομαλή γίνεται. Είπα προηγουμένως για το Ferguson και το United. Είναι πολλά τα παραδείγματα στο παγκόσμιο ποδόσφαιρο που μια ομάδα μετά από αλλαγή προπονητή έχασε τον DNA της, άλλαξε κουλτούρα, μπήκαν νέα ήθη και έθιμα, ας πούμε, στον οργανισμό και κάπου κατάφερε να τα διαχειριστεί. Είναι η περίπτωση του Wenger στην Arsenal, είναι η περίπτωση του Guardiola στην Μπαρτσελώνα, που ναι μεν ο Πέπεν ήταν πάρα πολλά χρόνια στην ομάδα της Μπαρτσελώνας, αλλά το impact που είχε στην ομάδα και η επιρροή που είχε στην ομάδα για τα άλλα χρόνια που ήταν τζαμέ ήταν τεράστιο. Και με το που έφυγε ο Πεπ, η αμέσως επόμενη διάδοχη του πέρασαν δύσκολα. Και κάμε χρόνια η Μπαρτσελώνα να επανέλθει και στο πρωτάθλημα και στο Champions League και γενικά να ξαναγίνει έτσι μια δυνατή ομάδα. Γιατί ο Πεπ έφυγε σαν την καλύτερη ομάδα της ιστορίας, θεωρώ, στο ποδόσφαιρο. Είναι, τουλάχιστον για τους ανθρώπους της δικής μου γενιάς, είναι η καλύτερη ομάδα που είδαμε η Μπαρτσελώνα του Πεπ. Με το που έφυγε ο Πεπ έγινε ξανά η Μπαρτσελώνα μια ok ομάδα. Μπορώ να πω παράδειγμα του Μόγες στην Everton, που είναι το μεγάλο αντίπαλο δέος της Liverpool. Μιλούμε για άλλα μεγέθη τώρα και μια άλλη πορεία, αλλά η Everton με ο Μόγες πάρα πολλά χρόνια ήταν σταθερή, ήταν κοντά στην εξάδα, κοντράρε τον Big Six, ήταν τζάμε. Με το που έφυγε ο Μόγες, η Everton κινδύνεψε και με υποβιβασμό. Άρα πολλά λογικά τα συναισθήματα των οπαδών της Liverpool, πολλά λογικοί προβληματισμοί τους.
Η δική μου άποψη είναι ότι το πιο σημαντικό πόσο στο ποδόσφαιρο είναι ο προπονητής. Και δεν είναι εύκολο να βρεις έναν προπονητή ο οποίος να καταφέρει να δεθεί και να γίνει κομμάτι ενός οργανισμού. Και όταν λέω ενός οργανισμού, έχω βάλει μέσα τη διοίκηση, τον κόσμο, τους ποδοσφαιριστές και γενικά την κουλτούρα. Οπότε, όταν ένας τέτοιος προπονητής κάθεται 9 χρόνια σε έναν πάγκο και αποφασίζει να φύγει, είναι τότε ένα πολλά μεγάλο ρίσκο. Και η επόμενη μέρα πραγματικά ήταν άγνωστη για τη Λίβερπουλ. Και εδώ πρέπει να μπούμε στη θέση του Σλότ. Τι μπορεί να γυρίζει στο κεφάλι του ανθρώπου, ποιες είναι οι σκέψεις του, πώς θα κατάφερνε να μπει στα παπούτσια του πολλά πετυχημένου προπονητή, ενός ανθρώπου που ήταν τόσο πολλά αγαπητός στον κόσμο, ενός ανθρώπου που συνδέθηκε το όνομα του με τη Λίβερπουλ, τη σύγχρονη τουλάχιστον ιστορία της Λίβερπουλ. Πάρα πολλά δύσκολο εγχείρημα για το Σλότ. Έρχεται, ξαναλέω, από ένα πρωτάθλημα πιο χαμηλό επίπεδου. Έπρεπε πρώτα να καταφέρει να επιλέξει τον τρόπο με τον οποίο να συμπεριφερθεί και πώς να συστηθεί και πώς να τον μάθουν οι άνθρωποι και της ομάδας αλλά γενικά του ποδοσφαιρικός κόσμος της Αγγλίας, και μετά έπρεπε να πάει να δει τις δικές του τις δυνάμεις, τις καθαρά προπονητικές, αν μπορεί να οδηγήσει έναν τόσο μεγάλο καράβι όπως είναι η Λίβερπουλ και να καταφέρει να βγάλει εκείνα που θέλει και να πούσει στο μυαλό του σαν ιδέες στο γήπεδο και να τα βάλει μες στην ομάδα του. Άρα και για τον ίδιο το Σλότ ήταν ένα πολλά δύσκολο θεωρώ καλοκαίρι. Είχε πολλά πράγματα να διαχειριστεί και πολλές σκέψεις να κάνει για το πώς να τον μάθουμε και πώς να τον δούμε. Θεωρώ ότι η πρώτη εικόνα ήταν τα επίσημα παιχνίδια, γιατί η προετοιμασία, τα φιλικά, κάποια τουρνουά στο εξωτερικό, δεν μπορεί να είσαι σίγουρος για το τι να δεις. Πια μπορεί να γίνουν πειράματα, να παίξουν παίχτες που θα ξαναπαίξουν στη χρονιά. Ήταν παίχτες σε διακοπές, έναν καλοκαίρι με Euro, πολλά ιδιαίτερες συνθήκες, οπότε τα πρώτα επίσημα παιχνίδια ήταν εκείνα που περιμέναμε να δούμε για να καταλάβουμε τι σκέφτεται ο άνθρωπος, πώς είναι να το διαχειριστεί, τι είναι να μας δείξει ποιος είναι τελικά ο νέος προπονητής της Liverpool. Και θεωρώ ότι έτσι η πρώτη εικόνα που είχαμε από τον Σλότ ήταν διαφορετική από τον Κλοπ. Και όταν λέω διαφορετική, δεν εννοώ καλή ή κακή, αλλά διαφορετική. Ένας άλλος άνθρωπος. Με τη δική του προσωπικότητα, με τον δικό του χαρακτήρα. Δεν επέλεξε δηλαδή να πάει να μιμηθεί τον Κλοπ, να κάνει εκείνα που έκανε ο Κλοπ. Και μιλώ τώρα για το αγωνιστικό, που το οποίο να αναλύσουμε και λίγο πιο μετά στο podcast, αλλά στη γλώσσα του σώματος. Στο πώς συμπεριφέρεται στον πάγκο, στο πώς συμπεριφέρεται με τους παίχτες του, να τέτοιο το παιχνίδι και μπαίνει μέσα. Ο Κλοπ μάθαμε τον να πηγαίνει να αγκαλιάζει τους ποδοσφαιριστές, να έχει έναν πολλά ιδιαίτερο interaction με τον κόσμο. Ο Σλότ επέλεξε έναν πολλά διαφορετικό δρόμο. Τέτοιο το παιχνίδι, χειραψία με τους προπονητές τους αντίπαλους, ένα περπάτημα έτσι αργό προς τη φυσούνα, ένα χειροκρότημα στον κόσμο και τέλος. Άρα ήταν μια πολλά διαφορετική εικόνα σε σχέση με τον Γερμανό και έπρεπε να συνηθίζουμε. Και τούτη απόφαση του φυσικά φανερώνει και την πολλά μεγάλη αυτοεπίθεση που έχει σαν άνθρωπος και σαν προπονητής. Και τούτη αυτοεπίθεση θεωρώ ότι πέρασε αμέσως και μέσα στα αποδυτήρια προς τους παίκτες του. Το πολλά καλό ξεκίνημα της Liverpool ίσως να μην το περίμενε κανένας. Όλοι περιμέναμε την περίοδο προσαρμογής να είναι λίγο δύσκολη, να έχεις κάνει πανεβάσματα, να μην βγάλει σπουδαία πράγματα στο γήπεδο, να χάνει πόντους. Ξεκίνησε με σερί ο Σλότ. Και ξαναλέω, τούτη αυτοεπίθεση θεωρώ που έδειξε
σαν άνθρωπος, τότε δεν πήγε να συγκριθεί με το Klopp, δεν πήγε να μιμηθεί το Klopp, έβγαλε τα δικά του χαρακτηριστικά, τις δικές του ιδέες, έβαλε κάτω τα δικά του πράγματα, βοήθησε στο να καταφέρουν οι παίκτες του αμέσως να μπουν στο νέο κόσμο του που δημιουργήθηκε. Και τα αποτελέσματα δικαιώσαν τον. Και θεωρώ ότι δικαιώνουν τον μέχρι σήμερα που μιλούμε. Μιλούμε για ένα ρεκόρ στη Premier League, 22 νίκες, 7 σοπαλιές, μια νύχτα. Πολλά επιτυχημένη χρονιά. Στο συν 12 που η δεύτερη είναι Arsenal, μηνίσκουν 8 παιχνίδια για την Premier League, οπότε θεωρώ ότι η πορεία μέχρι στιγμής δικαίωσε τον και η επιλογή και η απόφαση του να πάει για μέ και να δείξει ποιος είναι ο σλότ χωρίς να μιμηθεί, χωρίς να συγκριθεί, ήταν τελικά και εκείνο που του έδωκε τα κλειδιά για την επιτυχία. Τώρα πρέπει να μιλήσουμε και λίγο πιο τεχνικά, να αναλύσουμε λίγο παραπάνω το στυλ του το προπονητικό. Εγώ ζω να πω είναι ότι φαίνεται λίγο πιο ευέλικτος σαν προπονητής σε σχέση με ο Klopp. Το roster έφερε το έτοιμο. Θεωρώ ότι είναι αλήθεια, ενώ δεν έκαμε καμιά μεταγραφή το καλοκαίρι η Liverpool. Το roster ήταν δομημένο και φτιαγμένο από το Klopp από την προηγούμενη χρονιά, αλλά ο ίδιος έδειξε να μπορεί να το διαχειριστεί και ότι είναι ένας καλός καπετάνιος στο πώς να διαχειρίζεται προσωπικότητες, ανθρώπους που μάθαν διαφορετικά τα τελευταία 9 χρόνια, γιατί πολλοί παίχτες ήταν τζαμέ με το Klopp για πάρα πολλά χρόνια και μάθαν διαφορετικά τρόπων προπονησής, διαφορετικών τρόπων προσεγγίσης, διαφορετικών τρόπων παιχνιδιού. Οπότε έδειξε και σε το κομμάτι ότι είναι καλός, το να μπορεί να διαχειριστεί τους ποδοσφαιριστές του και θέμα ψυχολογίας, να μπορεί να τους κάνει να παίξουν με τον δικό του τρόπο, να τον εμπιστευτούν, γιατί το να έχει απέναντι στο Klopp, ο οποίος απέδειξε πόσο μεγάλος προπονητής είναι, και πριν έρθει στη Liverpool, αλλά και στη Liverpool, και μετά να πηγαίνεις να βλέπεις απέναντι σου τον Slot και να σου λέει ότι ξέρεις, πρέπει να παίξουμε λίγο διαφορετικά. Θέλω να κάνουμε σαν τα πράγματα που κάνουν πέρσι. Δεν είναι εύκολο για έναν παίχτη να τον εμπιστευτεί εύκολα. Δεν είναι εύκολο για έναν άνθρωπο να πάει και να σταθεί απέναντι από Van Dijk, τον Salah, τον Arnold και να τους πει, ξέρετε, τέλειος ο Klopp, κάνετε τι που κάνετε, αλλά εγώ θέλω να παίζω αλλιώς. Για να τους κάνεις να σε εμπιστευτούν, χρειάζεται ένα χάρισμα. Και αυτό είναι ένα πολλά σημαντικό skill που πρέπει να έχει ένας προπονητής για να γίνει top class προπονητής. Πρέπει να μπορεί να κάνει τους ποδοσφαιριστές του, να τον εμπιστευτούν ποδοσφαιρικά, όχι να τους συμπαθήσουν σαν άνθρωπο. Το να σε συμπαθήσουν σαν άνθρωπο είναι απλό, είναι εύκολο. Αν είσαι ευχάριστος χαρακτήρας, αν μπορείς να κάνεις αστεία στα αποδυτήρια, να είσαι ok, να σε συμπαθήσουν. Το θέμα είναι να σε εμπιστευτούν. Γιατί οι ποδοσφαιριστές μεγάλης κλάσης έχουν εμπειρία, έχουν τη δική τους άποψη. Το να καταφέρεις εσύ να τους πεις ότι έτσι πρέπει να παίζουμε και τούτο είναι να μας φέρει τις επιτυχίες και να καταφέρεις να τους εμπνεύσεις και να σε εμπιστευτούν, είναι το πιο δύσκολο κομμάτι. Οπότε τούτο κατάφερε. Και δημιούργησε μια ομάδα που παίζει διαφορετικό στυλ από τη Liverpool του Klopp. Και παίζει και διάφορες παραλλαγές στο παιχνίδι της. Ο Klopp είχε μια φιλοσοφία η οποία ήταν συγκεκριμένη, δεν την άλλασε με τίποτε, high press. Και τον έκαμε για 9 χρόνια στη Liverpool. Είτε έπαιζε με τον Οριγγί ή τον Άλεν, είτε έπαιζε με τον Σαλάχ και Van Dijk. Ήταν η ίδια φιλοσοφία και έφκαλαν της σε όλα τα παιχνίδια, σε όλα τα γήπεδα. Και στο Etihad, και στο Bernabeu, και σε τελικούς Champions League. Τούτον έξερε να κάνει ο Klopp, τούτον άρεσε να τον κάνει και τούτον έκαμνε. Ο Slot είναι λίγο διαφορετικός. Μπορεί να προσαρμοστεί σε διάφορα στυλ παιχνιδιού. Είναι μόνο high press, αρέσει και του η κατοχή της μπάλας. Μπορεί να δει την ομάδα του να παίζει και σε χαμηλά μέτρα στο γήπεδο. Δηλαδή να περιμένει τον αντίπαλο στη δική της περιοχή και να φεύγει στο transition. Μπορεί να αντέξει την πίεση του αντιπάλου με δική της επιλογή και να προσπαθήσει να κάνει μεγάλες κατοχές όταν πιάνει την μπάλα. Άρα έχει διάφορες παραλλαγές και προσπαθεί να παίξει διαφορετικά
σε σχέση με το Klopp. Τώρα να μου πείτε, αποκλείστηκε από το FA Cup, αποκλείστηκε από το Carabao Cup, αποκλείστηκε από το Champions League, την Premier League ακόμα και πιάνει, έχει ακόμα 8 παιχνίδια. Τι συζητούμε τώρα, για ποιο λόγο πρέπει να το χουμίζουμε, για ποιο λόγο πρέπει να κάνουμε το podcast. Θεωρώ ότι μπορεί κάποιος να προβλέψει το μέλλον και να πει με ασφάλεια ποια είναι η πορεία του Σλότ στη Λίβερπουλ. Όχι, μιλώ για τη φετινή χρονιά. Ακόμα και η φετινή χρονιά να τελειώσει με επιτυχία και να πιάσει την Premier League ο Σλότ. Και τώρα είναι το προεξοφλάω ότι να μείνει 9 χρόνια για παράδειγμα και να συνδεθεί με ο κλαμπ και να γίνει θρύλος. Κανένας μπορεί να κάνει τη χρονιά φέτος να πιάσει την Premier League και του χρόνου τον Οκτώβρη να ψάχνουμε για προπονητή στη Λίβερπουλ. Οπότε, δεν μπορεί κάποιος να προεξοφλήσει την πορεία, να δει το μέλλον. Γιατί, για τους προπονητές θεωρώ ότι οι εξετάσεις είναι καθημερινές. Κάθε επόμενο παιχνίδι είναι όπου κρίνει τον προπονητή, και όχι το προηγούμενο. Θα σου πει κανένας μπράβο αν κέρδισες την προηγούμενη Κυριακή έναν τέρπι, αν την επόμενη πήγες και χάσες από οποιοδήποτε. Είτε είναι τέρπι είτε από μικρό αντίπαλο. Άρα καθημερινή η δουλειά που πρέπει να γίνεται, καθημερινός αγώνας για έναν προπονητή, οπότε κανένας δεν μπορεί να προεξοφλήσει τίποτε. Και σίγουρα δεν μπορεί κανένας να κάνει σύγκριση του Σλότ με το Klopp. Όσον επιτυχημένη ήταν η χρονιά φέτος, δηλαδή αν κατακτήσει η Premier League, ο Klopp έκαμε το για 9 χρόνια. Για 9 χρόνια ήταν στη Liverpool και πήρε την που το μέτριο στο top class. Κανένας προπονητής σε μια χρονιά, ακόμα και full επιτυχημένη να είναι, δεν μπορεί να συγκριθεί με τη δουλειά ενός προπονητή που έκαμε για 9 χρόνια. Οπότε, ναι, το πρώτο στοίχημα κερδίθηκε από τον Ολλανδόν. Μπορώ να πούμε έτσι χαρακτηριστικά ότι εξόρκησε το φάντασμα του Klopp που κινείται πάνω από το Anfield, αλλά μέχρι εκεί, οποιασδήποτε άλλες συγκρίσεις μεταξύ των δύο είναι και ατυχείς και άδικες. Θεωρώ ότι έκαμε κάτι άλλο όμως ο Σλότ, πολύ σημαντικό, και είναι κάτι που να φανεί τα επόμενα χρόνια στη Λίβερπουλ. Να προτρέξω λίγο, αλλά να πω ότι η διαφαινόμενη κατάκτηση Premier League από τη Liverpool διώχνει που πάνω από το club, πάνω από τον οργανισμό, και όταν λέω τον οργανισμό εννοώ και τον κόσμο και την ομάδα και η διοίκηση, γενικά γύρω από τούτο το οικοδόμημα που ονομάζεται Liverpool φεύγει μια πολλά μεγάλη πίεση και ένα πολλά μεγάλο βάρος, και τούτο το βάρος που περιέγραψα στην αρχή του podcast. Ποια θα ήταν η επόμενη μέρα μετά το Klopp. Και θεωρώ ότι ο Ολλανδός το πράγμα που κατάφερε ήταν το πιο σημαντικό. Είναι η πιο ομαλή μετάβαση που θα μπορούσε να υπάρχει στη μετά Klopp εποχή. Γιατί φανταστείτε τώρα, έρχεται ο Σλότ και αποδεικνύεται ένας αποτυχημένος προπονητής, μια αποτυχημένη επιλογή που η διοίκηση της Liverpool. Πού θα οδηγούσε το πράγμα? Ποιο θα ήταν το επόμενο βήμα της Liverpool? Ήταν να καταλήξουμε σε μονοπάτια παρόμοια με την προ-Klopp εποχή, σε μονοπάτια παρόμοια με τις Manchester United? Άρα ήταν ένα άγνωστο μονοπάτι μετά το Klopp, το οποίο κατάφερε να το βαδίσει σωστά και προς τη σωστή κατεύθυνση ο Σλότ. Είδαμε, υπάρχουν παραδείγματα των μεγάλων οργανισμών που ταρακουνήθηκαν τόσο πολλά που τη φυγή ενός προπονητή, που ακόμα ψάχνουν το δρόμο τους. Και τούτη όλη η απελπισία και τούτον όλον η θέληση το να τα καταφέρω, το να επανέλθω, οδηγεί σε βιαστικές αποφάσεις, σε λαθασμένες αποφάσεις και σε ένα φαύλο κύκλο ουσιαστικά. Ψάχνουμε το σωτήρα που ενάρτη και να μας επαναφέρει, να επαναφέρει το σύλλογο στον δρόμο των επιτυχιών,
και ουσιαστικά κάνουμε επαναλαμβανόμενα λάθη. Συνεπώς, ναι, μπορεί και εγώ να υποστηρίζω έτσι, το ρητό που λέει ότι ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Και μπορεί, ναι, σε κάποια φάση στο μέλλον οι οπαδοί της Λίβερπουλ να θεωρήσουν ότι εντάξει, τελικά ο Σλότ δεν είναι του επίπεδου που χρειάζεται να έχει στον πάγκο της μια ομάδα όπως τη Λίβερπουλ. Το τι έκαμε όμως φέτος ο Ολλανδός δεν μπορεί σε καμιά περίπτωση να το πάρει κανένας πίσω. Γιατί στην προκειμένη περίπτωση, αν βάλεις την εξίσωση όλα όσα υπήρχαν, τα δεδομένα που υπήρχαν στη Λίβερπουλ και το τι παρέλαβε ο Σλότ με όλο το βάρος του Κλοπ που πάνω του, η παρουσία του Σλότ είναι ιστορική. Γιατί εκτός από το να γράψει το όνομα του σε μια Premier League, δίπλα από το όνομα της Liverpool ήταν το όνομα του Σλότ, το πράγμα να συνδυαστεί και με την ομαλότερη μετάβαση που θα μπορούσε να υπάρχει από την εποχή του Κλοπ στη νέα εποχή. Και δεν λέω τώρα, ξαναλέω το, λέω ότι τούτη κατάκτηση της Premier League να εξασφαλίσει στον Σλότ λευκή επιταγή και να είναι σε όλη του τη ζωή στη Liverpool και να έχει ένα συμβόλαιο εφόρου ζωής και να κάνει ό,τι θέλει. Ούτε καν να το εξασφαλίσει μια πορεία 9 χρόνων όπως ο Κλοπ. Αλλά εγώ το που λέω είναι πως ακόμα και αν η δεύτερη χρονιά του Ολλανδού είναι εντελώς αποτυχημένη και τον Οκτώβρη, τον Νιόβρη θεωρήσουν ότι πρέπει να τον αλλάξουν, θα έχει ήδη προλάβει να βάλει το τρένο που ονομάζεται Liverpool στις ράγες που και να πηγαίνει προς τη σωστή κατεύθυνση. Γιατί ήταν τόσο μεγάλο το ταρακούνημα της φυγής του Κλοπ που θα μπορούσε πολλά εύκολα το τρένο να εκτροχιαστεί και οι συνέπειες και τα επακόλουθα θα ήταν άγνωστα και κανένας δεν θα μπορούσε να προβλέψει πότε θα μπορούσε η Liverpool να επανέλθει σε πρωταγωνιστικό ρόλο αν φέτος η χρονιά αντί πρώτη έβρισκε την έκτη, έβδομη ή όγδοη. Γιατί ξαναγίνανε τα πράγματα και είπα τα προηγουμένως. Άρα μόνο και μόνο που κατάφερε φέτος κόντρα σε όλα τα προγνωστικά να κατακτήσει την Premier League, όποιον και ήταν το μέλλον του στην πορεία, έχει προλάβει να γραφτεί στην ιστορία της Liverpool. Όχι απλά διπλά που έναν τίτλο, αλλά για πολλά πιο μεγάλο λόγο.